5 του Λάμας. Η μπάλα καταλήγει στον Μιλανέσιο, τον playmaker της Εθνικής Αργεντινής, που ίσως να ονειρεύεται κάτι από την ιστορία του αργεντίνικου μπάσκετ, όταν το 50 στο πρώτο παγκόσμιο πρωτάθλημα η εθνική του ομάδα στο Luna Park του Buenos Aires κατέκτησε την πρώτη θέση. Στο rebound ο Μποντίρογκα μετά το άστοχο του Ντελαφουέντε. Γρήγορα ο Μποντίρογκα και Σάσα Ομπράντοβιτς με αντίπαλο τον Σκονοκίνη, τον τέος παίκτη του Παναθηναϊκού, όπως τέος είναι και ο Μαρτσέλο Νικόλα. Μποντίρογκα με τον Ομπέρτο επάνω του. Τομάσεβιτς που κατάφερε να βάλει πλάτη τον Μαρτσέλο Νικόλα. Εδώ πιστεύω ότι θα έχει πολύ μεγάλη δυσκολία ο Νικόλα να μαρκάρει τον Τομάσεβιτς, γιατί ο Νικόλα είναι ένα τεσάρι, θα έλεγα ελαφρό. Power forward βέβαια, αλλά ελαφρό σε σχέση με τον Τομάσεβιτς, ο οποίος έχει περισσότερο όγκο και μεγαλύτερη δύναμη. Κι άλλη αποτυχημένη επίθεση από την Εθνική Αργεντινής και ο Μποντίρογκα στην αρχή μιας επίθεσης για την εθνική ομάδα της Ιουγκοσλαβίας. Μπέριτς για το Ρέμπρατσα και πάλι Μπέριτς που σουτάρει για 3. Στο rebound, το επιθετικό rebound ο Τομάσεβιτς. Και εδώ ο Μπραζάουσκας που δίνει το φάουλ στο Μαρτσέλο Νικόλα. Επισημάναμε το σημείο αυτό, βλέπουμε σε επανάληψη τα μπλοκ, τα σπροξήματα που πέφτουν κάτω από το καλάθι και που ανέδειξαν νικητή τουλάχιστον στην πρώτη μεταξύ τους προσπάθεια να πάρουν το rebound, τον Τομάσεβιτς. Από τον Μπέριτς στο Ρέμπρατσα. Θα δούμε εδώ ο Μπέρτο τι θα μπορέσει να κάνει απέναντι σε αυτόν τον παίχτη, τον Ζέλικο Ρέμπρατσα, που είναι ένας από τους πληρέστερους ψηλούς όλου του κόσμου. Σκονοκίνη που προσποιείται, έξοχη προσπάθεια από τον Ούγκο Σκονοκίνη, που έχει την εκρηκτικότητα και το μυαλό, βλέπετε εδώ, να παρασέρνει το Ρέμπρατσα στο άλμα. Είναι κάτι που οπωσδήποτε θα έχουν επισημάνει οι προπονητές, γιατί ο Ρέμπρατσα έχει μεγάλη έφεση στο να μπλοκάρει τα σούτ των αντιπάλων. Φάουλ του Σκονοκίνη. 4-2 αυτή τη στιγμή προηγείται η ομάδα της Ιουγκοσλαβίας. Εδώ βλέπουμε το φάουλ του Σκονοκίνη επάνω στον Σάσα Ομπράντοβιτς. 2 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα από την ώρα που οι διαιτητές έκαναν το τζάμπολ. Ο Μπράντοβιτς για 3. Στο rebound ο Ομπέρτο. Μιλανέσιο. Είναι ένας παίκτης με μεγάλη ευφυΐα, ο Μιλανέσιο, και ο οποίος έχει έφεση στις... Να το εδώ, το κόψιμο του Ρέμπρατσα, αλλά ήδη έχει προηγηθεί φάουλ, όπως σφυρίζει ο Ρότζερ Κόλφιλντ στον Ντέγιαν Μποντίρογκα. Σε επανάληψη το κόψιμο του Ρέμπρατσα, αλλά ήδη είχε σφυριχθεί το φάουλ στον Μποντίρογκα. Έτσι έχουμε δύο. Είναι πολύ νωρίς βέβαια να μιλάμε για διαφορές. Αυτό που θα πρέπει να επισημανθεί είναι ότι στα 2 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα έχουμε μια κάποια αδυναμία. Εδώ αρχίσαν τα σπροξήματα ο Μπέρτο και Ρέμπρατσα, και ο Μπέρτο υποπίπτει σε φάουλ κατά 5 πόντους, πιστεύω χαμηλότερος, 2-11, 2-6 οι δύο αντίπολοι, η Ρέμπρατσα και ο Μπέρτο. Βλέπετε εδώ να αγκαλιάζονται σαν να είναι έτοιμοι να πέσουν στο ταπί, που δεν υπάρχει βέβαια τρόπος του λέγει. Ρέμπρατσα και αφήνει την μπάλα με αυτή την γρήγορη περιστροφή που έκανε, ακινητοποιώντας τον αντίπαλό του, και 6-3 για την Ιουγκοσλαβία. Σκονοκίνη που αποφασίζει και σουτάρει για 3. Στο rebound ο Μπέριτς πέφτει πάνω του Ντελαφουέντε. Ο Μπέριτς όμως δίνει γρήγορο ρυθμό και εδώ σκέπασε τον Μποντίρογκα ο Σκονοκίνη, αλλά αντικανονικά, και έχουμε το φάουλ του Ούγκο Σκονοκίνη. Βλέπετε εδώ τον Χούλιο Σέζαρ Λάμας να προσπαθεί αυτό με 8-3, που θα πρέπει να
τολμήσουμε να πούμε ότι όποιες και αν είναι οι απουσίες αυτής της σχολής του μπάσκετ δεν είναι τόσο σημαντικές. Θα λέγαμε ότι είναι μια λερναία ύδρα η ομάδα της Ιουγκοσλαβίας. Απουσιάζουν δύο, βγαίνουν 2-3 νέοι παίκτες οι οποίοι καλύπτουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τα κενά που δημιουργούνται από τις εκάστοτε απουσίες. Μποντίρογκα 8-3. Βλέπετε επιθετικό φάουλ του Μποντίρογκα επάνω στον Μαρτσέλο Νικόλα που εξυπναστήθηκε και έχουμε παραγωγικότητα σε αυτό το τομέα, τον επιθετικό τομέα, ενώ οι Ιουγκοσλάβοι με τους απλούστερους τρόπους, είτε παίζοντας ένας εναντίον ενός είτε κάνοντας κάποιο σύστημα, βγαίνουν εύκολα σχετικά στο αντίπαλο καλάθι. 8-3. Ντελαφουέντε, ο Μπέριτς έφαγε ένα screen εκεί, σούταρε ο Ντελαφουέντε, στο rebound ο Τομάσεβιτς. Ο κόσμος αρχίζει και πληθαίνει γιατί θα ακολουθήσει και πιστεύω ότι όλη η Ελλάδα θα παρακολουθήσει την προσπάθεια της εθνικής μας ομάδας στον επόμενο αγώνα με τους Ισπανούς, στην προσπάθεια να μπει στην τετράδα των ημιτελικών. Εδώ καταφέρνει ο Μπέρτο και παίρνει το rebound. Σκονοκίνη. Νικόλα έφυγε από την επιτήρηση του Ρέμπρατσα και μετά το Μάσεβιτς. Αστόχησε ο Μπέρτο στο follow και είδαμε τον Μποντίρογκα από το ένα καλάθι στο άλλο μετά την πρώτη πάσα, δηλαδή να επιτυγχάνει ένα εύκολο lay-up κάνοντας δεξιά βήματα και στάροντας με τα αριστερό. 13. Περάσαμε το πρώτο πεντάλεπτο, 5,5 λεπτά από την ώρα του τζάμπολ. Ο Νικόλα σουτάρει για άλλη μια φορά άστοχα και ο Ιουγκοσλαβικός ευνηδιασμός έχει σαν αποτέλεσμα το να πέσει επάνω σε αντίπαλό του, έτσι να γλιτώσει. Να το φάουλ επάνω στον Νικόλα. Για άλλη μια φορά παίρνει ένα επιθετικό φάουλ. Βγήκε ο Εστεμπάν Ντελαφουέντε από την ομάδα της Αργεντινής και πέρασε ο Χουάν Αλμπέρτο Εσπίλ με το νούμερο 10. Είναι αυτός που πήρε την μπάλα τώρα. Ο Φαμπρίτσιο Ομπέρτο προσποιείται, δεν είδε ότι ο Μποντίρογκα έφαγε στην αρχή την προσποίηση και ένα καλάθι μετά από πάρα πολλή ώρα που μειώνει τη διαφορά στους 5 πόντους. 15. Πολύ σφιχτές οι επιθετικές προσπάθειες των παικτών της Αργεντινής. Ο Μπράντοβιτς σουτάρει για 3 και ευστοχή, βλέποντας ότι δεν υπάρχει παίκτης επάνω του. Δεν ξέρεις από πού να φυλαχτείς με αυτούς τους παίκτες που έχουν σε υψηλότατο βαθμό την ατομική τεχνική και τα ατομικά βασικά του μπάσκετ. Αν βρεθούν μόνοι τους σουτάρουν, αν βρεθούν με αντίπαλο πασάρουν με ταχύτητα στραπής. Κάνουν screen, σε μαρκάρονται εύκολα, παίζουν χωρίς την μπάλα κλπ. Να, όπως εδώ ο Νικόλα ανταποδίδει το τρίποντο αυτό και έτσι η διαφορά που είχε φτάσει ήδη στους 8 πόντους επανέρχεται στα επίπεδα που είχε πριν, στους 5 δηλαδή. Ο Νικόλα βγαίνει να μαρκάρει τον playmaker. Το Μάσεβιτς δεν σουτάρει από την απόσταση, θέλει να φτάσει κοντά. Είδατε όμως τη γρήγορη κίνηση έκανε πάνω από το πόδι του αντιπάλου του και σκόραρε και αυτός. Έχει φτάσει στους 4 πόντους. Σκονοκίνη και φάουλ του Μπράντοβιτς. Θα παίρνει τη θέση του Φαμπρίτσιο Ομπέρτο που είχε βρει τον πελά του με τον Τομάσεβιτς ή τον Ρέμπρατσα. Σκονοκίνη για 3, στο rebound το Ρέμπρατσα. Ο Μπράντοβιτς που προσποιείται. Εδώ έμεινε μόνος τον Τομάσεβιτς και βέβαια δεν είχε καμιά δυσκολία. Πέρασε
συμπαίκτης του σε αυτό το 1-2 που παίξανε, στο give and go, στο μπάσκετ. Τραβήχτηκε και ο παίκτης του Τομάσεβιτς και έτσι εκείνος σκοράρε χωρίς να έχει καμιά δυσκολία. Μιλανέσιο που προσπάθησε να κάνει προσποίηση πάσας, την έκανε, αλλά από εκεί που πήγε να περάσει την μπάλα δεν μπορούσε να περάσει. 5% για την Αργεντινή, σας έλεγα για τις επιλογές και τα επαναφέρει ο Μιλανέσιο για τον Εσπίλ. Μιλανέσιο. Σκονοκίνη με αντίπαλο τον Ποντίρογκα. Πολύ δυνατός ο Σκονοκίνη ως προς το άλμα. Εδώ βγήκε ο Ρέμπρατσα και του αλλίωσε το σουτ. Ποντίρογκα, ο πανύψηλος playmaker. Του κάνει αυτή τη στιγμή χρέη playmaker, γιατί δεν μπορεί κανείς να βαφτίσει ότι αυτός είναι playmaker ή shooting guard. Οι Ιουγκοσλάβοι νομίζω ότι μπορούν να παίξουν σε αρκετές θέσεις. Ο Ρούμπεν Βολκοβίσκι έκανε φάουλ, ενώ προσπαθεί ο Λάμας να βρει κάποιες λύσεις απέναντι στην άμυνα των Ιουγκοσλάβων. Ο Μπέριτς δεν τα καταφέρνει. Στο rebound το Εσπίλ. Μιλανέσιο. Από τον Βολκοβίσκι στον Εσπίλ. Μιλανέσιο που αποφασίζει να πάει προς το καλάθι και να σουτάρει. Στο rebound το Μάσεβιτς. Σφύριγμα από τον Ρομουάλντας Μπραζάουσκας. Βλέπετε καθόλου. 17-8. Πέρασε ήδη ένα λεπτό από την ώρα που είχε γίνει το σκορ. Το συγκεκριμένο σκορ. Μποντίρογκα με αντίπαλο τον Ντελαφουέντε. Στείνεται ο Σιμώνη για να πάρει το φάουλ. Δεν σφυρίζουν διαιτητές. Εσπίλ προσπαθεί να ευνηδιάσει. Μοντέκια. Δεν καταφέρνουν ποτέ να εκδηλώσουν έναν ευνηδιασμό οι παίκτες της Εθνικής Αργεντινής. Μοντέκια παίρνει το σκριν από τον Ντελαφουέντε. 7 δευτερόλεπτα. Σουτάρει μετά τις αναπηδήσεις στο rebound ο Τομάσεβιτς. Γρήγορα Μπέριτς, ο Μπράντοβιτς που σουτάρει για 3. Βολκοβίσκι που επέστρεφε αργά παίρνει το rebound. Μοντέκια της Ολύμπια Τουέρτο. Αποφασίζει να κάνει μπάσιμο. Να ένας τρόπος, μια και ήταν ανοιγμένη η άμυνα των Ιουγκοσλάβων τώρα, να έχουν κάποιο καρπό οι επιθετικές προσπάθειες όπως αυτή. Βλέπει εδώ Μοντέκια ότι είχε ανοίξει οι Ιουγκοσλάβοι. Έκανε τον μπάσιμο, πήρε το φάουλ. 5-6 αντίστοιχα τα φάουλ Ιουγκοσλαβίας και Αργεντινής. Μπήκαμε στο δεύτερο μέρος του πρώτου ημιχρόνου. 9 λεπτά και 47 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 17-8 επαναλαμβάνω το σκορ. Εδώ έχουμε ένα τρίποντο. Να δούμε. Εδώ είναι το τρίποντο και το φάουλ που κέρδισε ποντό στην προσπάθειά του και μείωση, βλέπετε, του σκορ, μείωση της διαφοράς σε 5 πόντους από τους 9 που ήταν. 17-12 στο συγκεκριμένο σημείο, 9,5 λεπτά πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Ο Τζόρτζεβιτς που πήρε τη θέση του Σάσα Ομπράντοβιτς. Airball, ο Ρέμπρατσα πεισματικά κερδίζει την μπάλα και τη στέλνει προς τον Μποντίρογκα που σουτάρει αμέσως. Δεν έχουν να σκεφτούν για κομπίνες οι Ιουγκοσλάβοι ορισμένες στιγμές. Είδε ότι είναι ακάλυπτος. Η κομπίνα γίνεται γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Σούταρε με την αυτοπεποίθηση που έχουν όλα αυτά τα παιδιά. Και 19-12. Φάουλ του Τομάσεβιτς. Πρώτο φάουλ. Στα rebound η κυριαρχία των Ιουγκοσλάβων είναι καθολική με 13 έναντι 7, ενώ ο Μιλένκο Τόπιτς πήρε την θέση του Ντέγεν Τομάσεβιτς.
Δεν προτιμάται ο Πρέντρακ Ντρόμπνιακ από τον Ομπράντοβιτς, αλλά ο Μιλένκο Τόπιτς, ο σέντερ του Ερυθρού Αστέρα, ο οποίος έχει κάνει πολύ καλές εμφανίσεις στο 13ο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Από τον Εσπίλη μπάλα έξω στον Μοντέκια και αυτό στον Τελαφουέντε. Ένας εναντίον ενός. Στον Βολκοβίσκι η πάσα. Φοβάται λίγο αυτός, κάνει προσποίηση, τελικά βρίσκει τον δρόμο. Και ακούτε, πιστεύω, τα χειροκροτήματα των φιλάθλων, των Ελλήνων φιλάθλων, που προσπαθούν να ενθαρρύνουν την ομάδα της Αργεντινής, γιατί οπωσδήποτε θα θέλαμε, εάν και εφόσον βέβαια περάσουμε το εμπόδιο της Ισπανίας, να βρούμε την Αργεντινή μπροστά μας και όχι την Ιουγκοσλαβία. Χειροκροτήματα από τους Ιουγκοσλάβους φιλάθλους. Έκλεψε εδώ ο Βολκοβίσκι με τη βοήθεια του Μοντέκια, όμως επιστρέφουν οι παίκτες της Εθνικής Ιουγκοσλαβίας και έχουμε μια επίθεση απέναντι στην οργανωμένη άμυνα. Ακούτε τα διαφορετικά σφυρίγματα και επεφημίες από τους φιλάθλους που βρίσκονται στο Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο της Αθήνας. Νέο πρόσωπο, ο Βλάντο Σκεπάνοβιτς, τον είδαμε εδώ, και έχουμε ένα καινούριο time out. Και μειώνει τη διαφορά στους 3, βλέπετε. 7,5 λεπτά. Βγαίνει ο Βολκοβίσκι να μαρκάρει στο screen που γίνεται πάνω έξω από το τρίποντο. Βλέπετε πάλι, βγαίνει ο Βολκοβίσκι ο ψηλός να μαρκάρει τον Τζόρτζεβιτς. Είναι ένας τρόπος να σπάει η άμυνα αυτό το screen, το pick and roll που κάνουνε. Η lob πάσα για τον Ρέμπρατσα. Προσποιείται και σουτάρει. Έχει πολύ γρήγορη κίνηση. Μοζέλικο Ρέμπρατσα. Στους 6 πόντους, η διαφορά στους 5, 21-16. Κάτι λιγότερα από 7 λεπτά. Τελαφουέντε για τον Βολκοβίσκι. Προσποίηση δεν έπιασε. Μοντέκια και πάλι Βολκοβίσκι. 3 δευτερόλεπτα. Έτσι σφυρίζει ο Ρότζερ Κόρφιλντ, ο Καναδός διαιτητής, που μέχρι τώρα έχει λάβει μέρος σε 4 παγκόσμια πρωταθλήματα. Βλέπουμε σε επανάληψη τον Βολκοβίσκι να συλλαμβάνεται. Βλέπετε και τα λάθη, 3-1. Δεν είναι πολλά τα λάθη ούτε από τη μία ούτε από την άλλη ομάδα για τέτοιο διάστημα χρονικό παιχνιδιού. Ντελαφουέντε στο φάουλ. Από 8 φάουλ και οι δύο ομάδες αρχίζουν και σουτάρουν τουλάχιστον 500 άτομα. 23-16 βλέπετε. Με τον Μποντίρογκα να έχει φτάσει στους 8 πόντους. Ντελαφουέντε για 3. Στο rebound ο Τόπιτς, πρώτη πάσα στον Τζόρτζεβιτς. Εκπληκτική ευχέρεια της τρίπλας. Ο Τζόρτζεβιτς δεν έχει γίνει τελείως καλά. Πολύ ωραίος ευνηδιασμός από τον Σιμώνη, η τελική προσπάθεια που συνδυάστηκε με τον Μοντέκια. Ζέλικο Μπράντοβιτς καθόλου ευχαριστημένος. Φαμπρίτσιο Μπέρτο στην καρέκλα μπροστά από την γραμματεία για να αποτελέσει την πρώτη αλλαγή από εδώ και πέρα του Λάμας, του προπονητή του. Φάουλ του Μοντέκια. Εδώ το κέρδισε με την εξυπνάδα του Μποντίρογκα. Ο Μοντέκια είναι αφρύτερος κιόλας, νομίζω ότι είναι 70 κιλά, κάτι τέτοιο. Και βέβαια ο Μποντίρογκα 2 μέτρα και 5. 25-18. 7 πόντους μπροστά η εθνική ομάδα της Ιουγκοσλαβίας. Μοντέκια. Και τον Εσπίλ. Μπήκε μέσα στην ρακέτα, εκεί τον μπλόκαραν. Φάνηκε ότι δεν ήξερε τι θα έπρεπε να κάνει στη συνέχεια, αλλά κέρδισε το φάουλ από τον Τόπιτς. Δείτε εδώ ότι γυρνάει την πλάτη μετά από το ΝΑΤΟ για να κάνει πάσα. Ο Χουάν Αλμπέρτο Εσπίλ. Στους 5 πόντους η διαφορά. Μποντίρογκα για τον Τζόρτζεβιτς. Σκεπάνοβιτς. Τόπιτς.
Και πάλι Τζόρτζεβιτς με αντίπαλο τον Μοντέκια. Σκεπάνοβιτς βγαίνει μπροστά από τον Ρέμπρατσα ο Βολκοβίσκι. Σκεπάνοβιτς που πάτησε πολύ δυνατά και πήδηξε μπροστά από τους ψηλούς της Αργεντινής και κατάφερε να σκοράρει. Εδώ βγάζει ο Μοντέκια τον Σκονοκίνη χωρίς πίεση. Η μπάλα χτύπησε και στο ενδεικτικό ταμπλό των 30 δευτερολέπτων και ο Μπέριτς θα ξαναπεράσει. Τα 24,5 λεπτά πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Σκεπάνοβιτς βγάζει για τον Τόπιτς. Στο rebound ο Ρέμπρατσα αντικανονικά, κάνοντας φάουλ στο Βολκοβίσκι. Εθνικής Ιουγκοσλαβίας, ο σέντερ της Μπένετον. Της Υπήρου, και ομάδα των Ηνωμένων Πολιτειών, κέρδισε τους Ιταλούς. Να δούμε τώρα ποιος θα είναι ο νικητής μεταξύ της συνάντησης. Εδώ είδαμε ένα τρίποντο του Εσπίλ, έφτασε στους 11 πόντους. Τη συνάντηση που παρακολουθούμε τώρα, 27-24, μεταξύ δύο ομάδων, μιας Ευρωπαϊκής και μιας της Αμερικανικής Υπήρου. Τζόρτζεβιτς για τον Σκεπάνοβιτς. Στο rebound δυνατά ο Μπέρτο. Γρήγορη πάσα ο Μοντέκια στον Σκονοκίνη. Έχουν επιστρέψει όμως, ο Σκονοκίνη ευνηδιάζει, αλλά δεν σουτάρει τόσο σωστά για να στείλει την μπάλα μέσα στο καλάθι. Εδώ είδατε τον Τζόρτζεβιτς να μετέρχεται την εξυπνάδα του και την τεχνική του. Μπαίνει και σουτάρει με το αριστερό χέρι, μια και έκλεινε η γωνιά προς το ταμπλό. 29-24. Εσπίλ, αφού απέφυγε τον Σκεπάνοβιτς, ο Εσπίλ έχει πάρει την ομάδα της χώρας του στις πλάτες του και καταφέρνει να μην αφήσει την Εθνική Ιουγκοσλαβίας να πάρει μεγάλη απόσταση στο σκορ. Με 3 πόντους μπροστά οι Ιουγκοσλάβοι. Τζόρτζεβιτς χωρίς αντίπαλο για 3. Στόχευσε αρκετή ώρα. Ζητάει ο Λάμας από τον διαιτητή κάποια εξήγηση για το ότι βρέθηκε ο Εσπίλ κάτω από το καλάθι πεσμένος στο παρκέ και σούταρε μόνος του ο Τζόρτζεβιτς. Αυτά όμως, ο χρόνος δεν γυρίζει πίσω στο μπάσκετ. Ότι σφύριξαν οι διαιτητές ή ότι δεν σφύριξαν, δεν γίνεται να το αλλάξουν οι προπονητές με τις οποιασδήποτε διαμαρτυρίες τους, υποδείξεις τους κτλ. 31-26 και έχουμε ένα νέο time out που ονειρεύεται καθένας να μπει για να διεκδικήσει ένα μετάλλιο. Με την ευκαιρία λοιπόν να κάνω μια έκκληση στους φιλάθλους και για όσους κάθονται εδώ κοντά να έρθουν στο Ολυμπιακό Στάδιο. Υπάρχουν θέσεις, υπάρχουν εισιτήρια για να ενισχύσουν με τον τρόπο που μόνον εκείνοι ξέρουν τις προσπάθειες των παικτών. Γι' αυτό να προσθέσουν άλλη μια σελίδα στις ένδοξες του ελληνικού μπάσκετ. 31-26, 2,5 λεπτά. 31-26 με την Ιουγκοσλαβία μπροστά, να μην έχει ποτέ απειληθεί να χάσει το προβάδισμα στο σκορ. Μοντέκια για τον Εσπίλ, που είναι και αυτή τη φορά εύστοχος. 31-29, στους 2 πόντους η διαφορά. Εσπίλ στους 16 πόντους. Θα λέγαμε ότι ο Εσπίλ παίζει μόνος του εναντίον της Εθνικής Ιουγκοσλαβίας. 2 λεπτά απομένουν για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Σφυρίζει ο Κόλφιλντ, φάουλ επάνω στο Μοντέκια. Σε επανάληψη το φάουλ του Μοντέκια, των παικτών της ομάδας τους, που την ονειρεύονται και πάλι στα ψηλά βάθρα του παγκόσμιου μπάσκετ. Έξοχη πάσα του Σκονοκίνη, ο Βολκοβίσκι με αργά αντανακλαστικά έχασε τον έλεγχό της. Ρέμπρατσα στο επιθετικό rebound με την δεύτερη εύστοχη βολή. Τσουζέλικο Ρέμπρατσα, ένα zone press, ο Μοντέκια θα μπορούσε να πάει στην επίθεση, όμως εκείνος ξέρει καλύτερα το γιατί δεν το επιχείρησε. Σκονοκίνη, Μοντέκια,
Βλέπετε το χρόνο που υπολείπεται τόσο για την επίθεση της εθνικής ομάδας Αργεντινής όσο και για τη λήξη του ημιχρόνου. Εσπίλ, η πάσα προς τον Βολκοβίσκι, βγαίνει ο Τόπιτς, προσπαθεί να κλέψει, δεν ολοκληρώνει. Βλέπετε το χρόνο. Μοντέκια ξεφεύγει από τον Τζόρτζεβιτς και σκοράρει. Ό,τι καλύτερο για την ομάδα της Αργεντινής. 34-31. 1 λεπτό και 4 δευτερόλεπτα. Βλέπετε τον Λάμας κάτω στο παραθυράκι, τον προπονητή της Εθνικής Αργεντινής. Επιστρατεύει έναν παίκτη να αποτελέσει την επόμενη αλλαγή του. Μπέριτς. Δεν μπορούν να περάσουν τώρα εύκολα την μπάλα στο Ρέμπρατσα, κάτι που έγινε. Ο Σπίλ απομακρύνεται, ο Ρέμπρατσα πιβοτάρει στο δεξί του πόδι. Και στην επίθεση, ενώ απομένουν 40 δευτερόλεπτα όταν ξεκίνησαν οι Αργεντινοί, βλέπετε με τον Σκονοκίνη να τραβάει έξω από το καλάθι τον Μπέριτς. Για να δούμε, θα γίνει ένας εναντίον ενός. Ο Λάμας τρέχει και το βλέπετε να του λέει περίμενε να περάσουν ορισμένα δευτερόλεπτα ακόμη, 9. Για να δούμε ποια θα είναι η επιλογή του Ούγκο Σκονοκίνη. Εδώ τον έκοψε ο Ρέμπρατσα εντυπωσιακά. Να δούμε κατά πόσο ήταν στο ανέβασμα ή στο κατέβασμα η μπάλα. Οι παίκτες της Αργεντινής ζητούν να μετρήσουν 2 πόντι. Από αυτό το replay δεν μπορούμε να έχουμε άποψη, ούτε φυσικά και από αυτό. Και στη συνέχεια ο Ρέμπρατσα διώχνει την μπάλα έξω από τον αγωνιστικό χώρο, ενώ ακούγεται και η εικόνα της γραμματείας που δίνει ένα νέο time out εντός παιδιάς. Θα επανέλθει η μπάλα με τον Μοντέκια να κάνει την επαναφορά. Ο Εσπίλ που κόβεται και ο Λουκόφσκι, ο Ντράγκαν Λουκόφσκι που πήρε θέση στην πεντάδα, πέφτει με την μπάλα μαζί έξω από το τερέν. Και πάλι βλέπετε τον Σκονοκίνη να κάνει μια εκπληκτικά έξυπνη κίνηση, χτυπώντας την μπάλα σε αντίπαλό του για να κάνει γρήγορα το out, και μάρκαραν οι Ιουγκοσλάβοι όλους τους παίκτες της Αργεντινής να προηγούνται με 34-31, ενώ βλέπετε και τα ποσοστά σε όλους τους τομείς των σουτ, τη συγκομιτά που έχουν συμμετάσχει. Δεν έχει παίξει ο Λόντσαρ, δεν έχει παίξει ο Ντρόμπνιακ, δεν έχει παίξει ο Μπουλάτοβιτς. Με τους παίκτες της Εθνικής Αργεντινής, με τον Εσπίλ, με το νούμερο 10 όπως βλέπετε, να έχει πετνέσει ο Εσπίλ και ο Μπέρτο, ενώ η πεντάδα της Ιουγκοσλαβίας είναι Μποντίρογκα, Λουκόφσκι, Τζόρτζεβιτς, Ρέμπρατσα και Τόπιτς. Πρώτη επίθεση, ενώ βλέπετε το σκορ του πρώτου ημιχρόνου για τους Αργεντινούς. Εσπίλ για τον Μιλανέσιο, που αποφασίζει και σουτάρει από πολύ μακριά και ισοφαρίζει το πρώτο καλάθι του Μαρτσέλο Μιλανέσιο. Δεν έχει επιχειρήσει παρά μόνο μια προσπάθεια για σουτ 2 πόντων. Βλέπετε το ισόπαλο αποτέλεσμα. Οι φίλαθλοι που αρχίζουν και γεμίζουν το Ολυμπιακό στάδιο. Τζόρτζεβιτς πάει για το καλάθι. Στο rebound τελικά ο Μπέρτο μέσω Σκονοκίνη. Μιλανέσιο. Η παρακινδυνευμένη πάσα για τον Νικόλα. Κόπηκε από τον Μίλενκο Τόπιτς. Δεν έφτασε ποτέ εκεί που προσπάθησε να τη στείλει ο Μιλανέσιο. Εσπίλ με έξοχη πάσα πίσω από την πλάτη, και εδώ χάνει ο Μπέρτο τον έλεγχο της μπάλας και χάνει αυτό το ευκολότατο lay-up, και έτσι χάθηκε και η ευκαιρία να δώσει προβάδισμα στην ομάδα του, κάτι που έκανε και πάλι ο Λουκόφσκι, ο Ντράγκαν Λουκόφσκι, ο playmaker της Παρτιζάν, που τον βλέπουμε εδώ, ένας πανέξυπνος παίκτης με μεγάλη θέληση. Εσπίλ αστοχή και η μπάλα από τα χέρια του Νικόλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Χάθηκε λοιπόν ευκαιρία να πάρει προβάδισμα για πρώτη φορά η ομάδα της Αργεντινής με το εύκολο lay-up που επιχείρησε ο Μπέρτο και του φύγε η μπάλα από τα χέρια. Τόπιτς για το Ρέμπρατσα με αντίπαλο τον Ομπέρτο. Εδώ έγινε επιθετικό φάουλ και σφύριξε 3 δευτερόλεπτα ο
Ρότζερ Κόλφιλντ. Και όχι επιθετικό φάουλ. Μιλανέσιο, η σκαστή πάσα, η περίφημη σκαστή πάσα στον Ομπέρτο, φάουλ και μετράει. Με τον Ρέμπρατσα να υποπίπτει στο φάουλ όταν τον έβαλε στην πλάτη του ο Φαμπρίτσιο Ομπέρτο. Εδώ ο Ρέμπρατσα. Και ίσως εδώ να έχουμε την στιγμή που θα προηγηθεί η εθνική ομάδα της Αργεντινής. Δεν έγινε και αυτό. Μποντίρογκα στο rebound, γυρνάει προς τον Ομπράντοβιτς και ρωτάει ποιο σύστημα να ακολουθήσουν στην επίθεση. Λουκόφσκι, Μποντίρογκα. Εδώ παίζει με ένα σχήμα κάπως που μόνο εκείνος ξέρει το γιατί. Ο Ομπράντοβιτς με δύο χειριστές της μπάλας, Σάσα Τζόρτζεβιτς και Ντράγκαν Λουκόφσκι, ενώ και ο Μποντίρογκα όποτε χρειαστεί παίρνει τις βήματα, στήριξε ο Κόλφιλντ. Και ακούτε βέβαια τις αποδοκιμασίες όλου των φιλάθλων που βρίσκονται στο Ολυμπιακό στάδιο. Μποντίρογκα για τον Λουκόφσκι. Τζόρτζεβιτς κλέβει την μπάλα ο Σκονοκίνη. Άλλη μια ευκαιρία για την ομάδα της Εθνικής Αργεντινής να προηγηθεί. Το Μιλανέσιο δείχνει το πώς θα πρέπει να επιτεθούν αυτή τη φορά. Μιλανέσιο βγαίνει από τα σκριν ο Εσπίλ. Γκρεμίζουν στην κυριολεξία τον Νικόλα, ο Μποντίρογκα και ο Τόπιτς. Νικόλα αποφασίζει να σουτάρει και ευστοχή. Και είναι η στιγμή που η Αργεντινή βγαίνει μπροστά. 16 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα έγινε το 36-38. Τζόρτζεβιτς για τον Μποντίρογκα. Τόπιτς για τον Ρέμπρατσα. Βγάζει αυτός για τον Λουκόφσκι που περνάει ανάμεσα από δύο αντιπάλους. Του κλείνει τον δρόμο προς το καλάθι. Καταρχήν ο Νικόλα, στο rebound το Ομπέρτο. Ο Εσπίλ στον ευνηδιασμό και νέο καλάθι. 4 πόντους μπροστά η ομάδα της Αργεντινής, 36-40. Και ακούτε το τι γίνεται, βλέπετε το σκορ. Προσπαθούν να απογοητεύσουν τους παίκτες της Εθνικής Γιουγκοσλαβίας οι Έλληνες φίλαθλοι για να μην μπορέσουν να αντιδράσουν στο ξέσπασμα αυτό των παίκτων της Εθνικής Αργεντινής που αυτή τη στιγμή προηγούνται 3 δευτερόλεπτα για τον Ρέμπρατσα. Τόνισα και σε κάποια άλλη μετάδοσή μου, αλλά αυτά θα τα πούμε αργότερα, γιατί μόλις ξεκίνησε το παιχνίδι μετά το time out, το πρώτο time out, 36-44 πόντους μπροστά, βλέπετε τον Λάμας κάτω στο παραθυράκι, τον προπονητή της Εθνικής Αργεντινής, που οπωσδήποτε από την έκβαση που έχει πάρει αυτή τη στιγμή το παιχνίδι θα είναι ευχαριστημένος, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ένας προπονητής μπορεί ποτέ να ηρεμήσει αν δεν ακούσει μια εκπληκτική πάσα του Μιλανέσιο. Είναι θεαματικότατος στις προσπάθειες που επιχειρεί να βγάλει assist. Ο Μαρτσέλο Μιλανέσιο εδώ δεν συγκρατήθηκε η μπάλα, γιατί ήταν δύσκολο βέβαια από τον Ομπέρτο, ο οποίος είναι ένας ψηλός παίκτης. Του γλίστησε λίγο η μπάλα, χτύπησε στη γραμμή και έτσι άλλαξε κατοχή. Μποντίρογκα για το Ρέμπρατσα που σουτάρει χωρίς πίεση. Είναι πάντοτε επικίνδυνος ο σέντερ. Φτάνει στους 9 πόντους του σέντερ της Εθνικής Γιουγκοσλαβίας. Η κατάληξη, σε επανάληψη, η κατάληξη του σουτ του Ρέμπρατσα που μειώνει στους 2 πόντους, 38-40. Για τον Σκονοκίνη, τον μαρκάρει ο Μποντίρογκα. Σκονοκίνη καταφέρνει να κάνει το lay-up, βγαίνοντας όμως πολύ έξω από τον άξονα του καλαθιού. Λουκόφσκι. Από τον Ομπράντοβιτς που ξαναπήρε θέση στην πεντάδα και τον Τομάσεβιτς που πήρε τη θέση του Τόπιτς. Ρέμπρατσα εναντίον Ομπέρτο. Προσπαθεί να τον κλείσει και ο Νικόλα. Έχει πάρει ήδη όμως φάουλ, όπως δείχνει ο Μπραζάουσκας, από τον Ομπέρτο.
Με την κίνηση αυτή δεν προλαβαίνει να αντιδράσει ο αμυντικός και έτσι πολλές φορές έχει το πλεονέκτημα ο Ρέμπρατσα με κινήσεις που δεν μπορούν να προβλεφθούν. Μποντίρογκα για τον Λουκόφσκι. Αφήνει για τον Τομάσεβιτς. Κλείνουν εκεί οι αμυντικοί. Ο Ρέμπρατσα προσπαθεί και κάνει το follow αστοχή. Στη συνέχεια με αυτό το jump hook καταφέρνει να ισοφαρίσει και πάλι, δίνοντας το έναυσμα στους αρκετούς Ιουγκοσλάβους που, επαναλαμβάνω, βρίσκονται στο στάδιο, στο κλειστό γυμναστήριο των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων και συμπαρίστανται στην προσπάθεια αυτή των παικτών της εθνικής τους ομάδας για νέες επεφημίες και χειροκροτήματα. Σκονοκίνη δεν τα καταφέρνει, δεν διεκδικήθηκε μπάλα από τους συμπαίκτες του στο επιθετικό rebound. Βλέπουμε τώρα το Ζέλικο Μπράντοβιτς κάτω στο παραθυράκι να παρακολουθεί με αγωνία την προσπάθεια των παικτών του να ξαναπάρουν κεφάλι στο σκορ. Ο Σκονοκίνη δεν καταφέρει να κλέψει. Λουκόφσκι για τον Ομπράντοβιτς και αυτός τον Ρέμπρατσα. Νάτος και πάλι που έχει πάρει στην κυριολεξία στους ώμους του, στους πολύ δυνατούς του ώμους, την ομάδα της Ιουγκοσλαβίας και εδώ να δείχνει το τεράστιο ταλέντο του και τη θέλησή του. Εξίσου όμως υπέροχη ήταν η προσπάθεια του Μιλανέσιο και στη συνέχεια του Ομπέρτο που προσποιήθηκε μια-δυο-τρεις φορές γρήγορα στον Ρέμπρατσα και σούταρ. Ο Ομπέρτο εδώ, βλέπετε τον Ρέμπρατσα να τα λέει με τον Ομπράντοβιτς, εσείς δεν βλέπατε τον Ομπράντοβιτς, και εδώ οι αντίπαλοι χέρι-χέρι, πότε ο ένας μπροστά, πότε ο άλλος και πολλές φορές ισόπαλοι. Μποντίρογκα κλείνει το δρόμος του προς το καλάθι. Ο Μπράντοβιτς προσποίηση του Τομάσεβιτς, το σουτ άστοχο. Μιλανέσιο που προσπαθεί να ευνηδιάσει. Τελικά ο Νικόλα είναι αυτός που παίρνει το φάουλ από τον Ομπράντοβιτς και σημειώνει και το καλάθι. Να εδώ ο Ομπράντοβιτς δίνοντας και πάλι προβάδισμα, το τέταρτο φάουλ τον Νικόλα να φτάνει στους 8. 12 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα. Τζόρτζεβιτς που πήρε τη θέση του Ομπράντοβιτς. Βγάζει για τον Μποντίρογκα που σουτάρει για 3. Στο rebound το Ομπέρτο που έχει πάρει μέχρι στιγμής 8 rebound. Μιλανέσιο που καθοδηγεί τους συμπαίκτες του. Ομπέρτο για τον Νικόλα. Τομάσεβιτς που του κλείνει το δρόμο αλλά και που υποπίπτει σε φάουλ, όπως θα δείξει ο Ρότζερ Κόλφιλντ. Εδώ δεν βλέπω να έχει αυτές ελεύθερες βολές. Έφερε το σκορ στο 42-47 με την ομάδα του να προηγείται 5 πόντους της εθνικής ομάδας της Ιουγκοσλαβίας. Τόπιτς και πάλι στη θέση του Ρέμπρατσα και ο Ντελαφουέντε εδώ κάνει φάουλ, όπως δείχνει. Μποντίρογκα η εισαγωγή στον Τζόρτζεβιτς. Βλέπετε ότι έχουμε ένα 7-0 για την ομάδα της Αργεντινής. Ο Μπράντοβιτς σκεπτικός. Τόπιτς που κλείνεται και κάνει βήματα όπως σφυρίζει ο Μπραζάουσκας. Είναι ένας άτεχνος ψηλός ο Μιλένκο Τόπιτς που έχει ένα καλό σουτ έξω από το καλάθι, αλλά όχι μεγάλο ρεπερτόριο κινήσεων. Νικόλα για τον Ντελαφουέντε, βγαίνει ο Μιλανέσιο και ευστοχή. Θα λέγαμε ότι είναι ο παίκτης που έδωσε το σύνθημα για την αντεπίθεση όταν είχε σημειώσει εκείνο το εκπληκτικό τρίποντο από πολύ μακριά και που ήταν εκείνο το καλάθι που έδωσε την αυτοποίηση στους συμπαίκτες του για τη συνέχεια του αγώνα. Ανταπέδωσε το καλάθι του Μιλανέσιο ο Τζόρτζεβιτς, έφτασε στους 8 πόντους με τον τρόπο που βλέπουμε εδώ σε επανάληψη με το αριστερό lay-up. 44-49, ενωμένουν περίπου 20 δευτερόλεπτα για να μπούμε στο δεύτερο δεκάλεπτο του δευτέρου ημιχρόνου. Μιλανέσιο για τον Εσπίλ, τον πρώτο σκόρερ
της ομάδας της Αργεντινής. Δεν τα καταφέρνει εκεί ο Βολκοβίσκι. Ξεκινάει γρήγορα ο Τζόρτζεβιτς για τον ευνηδιασμό και φτάνει στο αντίπαλο καλάθι. Είδε ότι δεν του σταμάτησε το δρόμο κανένας. Βλέπουμε εδώ με τον Νικόλα να προσπαθεί να πάρει το φάουλ, το επιθετικό φάουλ. Δεν τα κατάφερε. Μειώνεται η διαφορά στους 3 πόντους, 46-49 όπως βλέπετε. 20 τα rebound της εθνικής ομάδας Αργεντινής, 26 των Ιουγκοσλάβων. Ντελαφουέντε, Μιλανέσιο. Που σουτάρει και πάλι από πολύ μακριά. Αυτή τη φορά δεν βρίσκει το στόχο. Μποντίρογκα. Και ο Τζόρτζεβιτς με το τρίποντο αυτό ισοφαρίζει, ξεσηκώνοντας τους φιλάθλους της Ιουγκοσλαβίας που αυτή τη στιγμή παραλυρούν στις εξέδρες. Μόλις ξεκίνησε ο αγώνας μετά το time out. Είναι ισόπαλες οι δύο ομάδες, 49-49. Η Αργεντινή στην επίθεση με τον Μιλανέσιο να στέλνει την μπάλα προς τον Ομπέρτο που τη χάνει, και έτσι ο Μποντίρογκα σημειώνει αυτό το lay-up με τον τεράστιο διασκελισμό του και έχοντας να αντιμετωπίσει τον Μιλανέσιο που προσπάθησε να κάνει άμυνα. Βλέπετε εδώ με πόση ευκολία ο Ντέγιαν Μποντίρογκα έφτασε στο καλάθι, δίνοντας προβάδισμα και πάλι στην εθνική του ομάδα. Στους 12 πόντους ο Μποντίρογκα. Μιλανέσιο και ευστοχή στο τρίποντο. Είναι ο παίκτης που οδηγεί την εθνική ομάδα της Αργεντινής στο δεύτερο ημίχρονο, έχοντας πετύχει 8 πόντους με 2 στα 3 τρίποντα. Η μπάλα για τον Μπέριτς που έχει πάρει θέση στην πεντάδα. Και εδώ ο Μπέριτς και πάλι προβάδισμα στην ομάδα της Εθνικής Ιουγκοσλαβίας με το τρίποντο που πέτυχε. Με 2 πόντους μπροστά οι Ιουγκοσλάβοι. Η πάσα προς τον Ομπέρτο. Έρχεται εκεί ο Ντέγιαν, ο Τομάσεβιτς να τον εμποδίσει και στη συνέχεια να βγάλει την μπάλα. Βλέπουμε εδώ το σταμάτημα του Ομπέρτο και στη συνέχεια την ομάδα της Αργεντινής που περνάει στη θέση του playmaker τον Μοντέκια. Εδώ ο Ομπέρτο χάνει και πάλι την μπάλα από τα χέρια του. Μερικές φορές δεν λυγίζει όσο θα πρέπει. Προσπαθεί με τις άκρες των δακτύλων για να είναι έτοιμος να εκτελέσει πολύ γρήγορα, να τραβήξει την μπάλα από χαμηλό ύψος. Και αποτέλεσμα 2 φορές σε μια πάσα του Μιλανέσιου όπως και τώρα να χάσει τον έλεγχο της μπάλας και να χάσει την ευκαιρία να προσθέσει 2 πόντους στο ενεργητικό το προσωπικό και της ομάδας. Την μπάλα μετά από αρκετές αναπηδήσεις στο καλάθι της εθνικής ομάδας της Αργεντινής που τώρα υπολείπεται 4 πόντων. Μοντέκια για τον Εσπίλ που έχει συγγύσει πάρα πολλή ώρα. Βγήκαν 2 παίκτες επάνω του, Τόπιτς και Μπέριτς. Ντελαφουέντε που κάνει βήματα. Εδώ αγρίεψε η άμυνα των Ιουγκοσλάβων και ο δρόμος γίνεται στενοπός προς το καλάθι. Όταν δεν χάνουν και ευκαιρίες όπως αυτή προηγουμένως του Ομπέρτο, τότε σφίγγουν τα πράγματα και οι Ιουγκοσλάβοι που ανα πάσα στιγμή μπορούν να ανατρέψουν το σε βάρος του σκορ, το εκμεταλλεύτηκαν με τον καλύτερο τρόπο. Μποντίρογκα με αντίπαλο τον Ντελαφουέντε. Στο rebound ο Ομπέρτο. Έρχεται να κλέψει όμως ο Τομάσεβιτς. Άλλη μια στιγμή αδυναμίας και ασυνονοησίας μεταξύ 2 παικτών Αργεντίνων. Το Τζόρτζεβιτς έξω από τον Τόπιτς στον Μποντίρογκα που σουτάρει για 3. Στο rebound ο Μοντέκια με αντίπαλο τον Τόπιτς. Προσπαθεί να ευνηδιάσει. Βλέπετε το χρόνο που υπολείπεται. Κάτι περισσότερο από 6 λεπτά. Ντελαφουέντε για τον Εσπίλ. Επάνω του ο Μπέριτς.
Η πάσα προς τον Ομπέρτο με αντίπαλο τον Τομάσεβιτς. Μοντέκια για τον Ντελαφουέντε που προσποιείται. Μοντέκια για 3. Στο rebound το Τόπιτς. Μπέριτς που δίνει γρήγορο ρυθμό. Βλέπει ότι έχουν επιστρέψει οι αντίπαλοι του. Ξεκινάει τώρα ο Τζόρτζεβιτς, ενώ είδαμε τα ποσοστά των σουτ. Το Μάσεβιτς μπαίνει δυνατά προς το καλάθι και δέχεται το φάουλ. 57-52. Η δική μας ομάδα λοιπόν θα αντιμετωπίσει την Ισπανία σε έναν αγώνα που ή θα της δώσει το δικαίωμα της συμμετοχής στην τετράδα και το όνειρο για ένα μετάλλιο, ή θα τη φέρει να αγωνίζεται για τις θέσεις 5 έως 8. Ο Βολκοβίσκι μειώνει σε 3 πόντους, έχοντας φτάσει ο ίδιος στους 5. Νικόλας, Κονοκίνη, Μοντέκια, Εσπίλ και Βολκοβίσκι, οι 5 της Αργεντινής. Μποντίρογκα, Μπέριτς, Τζόρτζεβιτς, Ρέμπρατσα και Τομάσεβιτς, οι 5 της Ιουγκοσλαβίας. Εδώ ο Μπέριτς έκανε ένα έξυπνο φάουλ. Βολκοβίσκι δεν μπόρεσε να κάνει follow. Τζόρτζεβιτς με αντίπαλο τον Μοντέκια. Και φτάνει η ομάδα της Αργεντινής φορά από την baseline. Ρέμπρατσα. Μπέριτς προσπαθεί να το σκηνάσει. Κλέβει ο Εσπίλ και η μπάλα, πάρει την μπάλα από τον Εσπίλ. Σκονοκίνη, Εσπίλ, Μοντέκια. Μοντέκια αποφεύγει και τον Τζόρτζεβιτς και σημειώνει ένα πολύ ωραίο καλάθι. Ο βραχίσωμος 1,80 από τους πιο κοντούς παίκτες στο παγκόσμιο πρωτάθλημα και διαφορά στον πόντο 57-56. Ακούτε τι γίνεται από τις εξέδρες που σχεδόν έχουν γεμίσει. Ας ελπίσουμε ότι θα γεμίσουν μέχρι το τέλος του αγώνα για να συμπαρασταθούν οι Έλληνες φίλαθλοι με τον τρόπο που χρειάζεται στον επόμενο αγώνα της εθνικής μας ομάδας. Ο Ντέγιαν Τομάσεβιτς, και τώρα η ομάδα του είναι 2 πόντους μπροστά. Το γύρισμα της μπάλας περιφερειακά μέχρι να βρεθεί το άνοιγμα. Εδώ ο Σκονοκίνη πήρε την πάσα, έπεσε προς τα έξω, δεν θέλει να τον βοηθήσει ο Μπραζάουσκας, ο οποίος δεν σφύριξε κατά τη γνώμη του Σκονοκίνη το φάουλ που έπρεπε να σφυρίξει, και βέβαια τα ακούει και λίγο ο Κόλφιλντ από τον Λάμας. 3,5 λεπτά, 58-56. Δεν μετράει καλάθι. 5-6 τα φάουλ για Ιουγκοσλάβους και Αργεντινούς. Μποντίρογκα, τον σταματάει ο Σκονοκίνη, έρχεται και κερδίζει την μπάλα ο Τομάσεβιτς και μετράει 2 πόντους ο Κόλφιλντ, δεχόμενος και κάποια μικροαντικείμενα. Βλέπετε εδώ, από αυτή την κάμερα δεν μπορούμε να δούμε αν είναι στο κατέβασμα. Για να δούμε από αυτή εδώ. Όχι, εδώ είναι το σταμάτημα του Σκονοκίνη. Στη συνέχεια παίρνει ο Τομάσεβιτς την μπάλα και κάνει την προσπάθεια για σουτ και έκοψαν, δεν ξέρω αν ήταν ο Βολκοβίσκι ή ο Νικόλα, και σημειώθηκαν 2 πόντοι υπέρ της ομάδας της Ιουγκοσλαβίας. Βολκοβίσκι στο rebound, Εσπίλ για 3, ο Μπέριτς στο rebound. 2:50 ο χρόνος που απομένει, αρκετός χρόνος, 60-56, Ιουγκοσλάβοι μπροστά. Ο Μπέριτς δεν διστάζει να σουτάρει, βλέποντας ότι είναι μαρκάριστος. Να, εδώ η φάση, για να δούμε. Μάλλον έχει δίκιο ο διαιτητής, μάλλον κατεβαίνει η μπάλα. Μοντέκια, που και πάλι δεν βρίσκει το στόχο. Δηλαδή άλλος ένας παίκτης που δεν βρίσκει το στόχο. 63-57, 2:20 ο χρόνος πριν από το τέλος του αγώνα. Ένα σφύριγμα, δευτερόλεπτα χρόνος που έχει στη διάθεσή της η Ιουγκοσλαβία, η εθνική Ιουγκοσλαβία, να εκδηλώσει την επίθεση.
Μποντίρογκα με αντίπαλο τον Σκονοκίνη. Βγαίνει ο Βολκοβίσκι και κλείνει το δρόμο. Προσπαθούν να κάνουν double team. Περνάει ανάμεσά τους και ξανά ο Μπέριτς για 3. Αυτή τη φορά δεν τα καταφέρνει. Ξεκινάει γρήγορα ο Εσπίλ προς το αντίπαλο καλάθι για τον Μοντέκια, που βγάζει για τον Νικόλα και αυτό σουτάρει για 3. Στο rebound ο Μποντίρογκα. Εδώ είναι σημαντική η συμβολή του Ντέγιαν Μποντίρογκα, ο οποίος έχει μαζέψει 8 rebound, 8 αμυντικά rebound και είναι ο πρώτος rebounder μετά τον Τομάσεβιτς που έχει 11. 63-56, 1,5 λεπτό πριν από το τέλος. Η πάσα δεν περνάει για το Ρέμπρατσα. Ίσως η τελευταία ευκαιρία για να αντιδράσει η ομάδα της Αργεντινής. Ο Βολκοβίσκι παίρνει το φάουλ του Τομάσεβιτς, ο οποίος εδώ ήταν. Πέρασε και ο Σάντσες στον αγώνα, χαμήλωσε. Πέρασε έναν κοντό στη θέση του Νικόλα ο Λάμας για να πρεσάρει. Επάνω στον Μποντίρογκα ο Εσπίλ, ο Σκονοκίνη. Να δούμε ποιον θα μαρκάρει τώρα, κατά πολύ ψηλότερό του. Πάει επάνω στον Τομάσεβιτς. Τρώνε το χρόνο που θέλουν οι παίκτες της Ιουγκοσλαβίας. Ο Τζόρτζεβιτς προσπαθεί να περάσει την μπάλα στον Ρέμπρατσα και έχει αποτέλεσμα η πίεση αυτή των παικτών της Αργεντινής. 50 δευτερόλεπτα έμεινε στο 49 και 6. 63-58. Σκονοκίνη και το αμυντικό φάουλ του Μποντίρογκα. Γρήγορα έκανε την επίθεση. Σε 5 ο Σάσα, ο Ζέλικο Μπράντοβιτς, με τους παίκτες του να δείχνει τις κινήσεις που πρέπει να ακολουθήσουν, να εφαρμόσουν. Τζεβιτς, Ρέμπρατσα και Τομάσεβιτς, οι 5 της Ιουγκοσλαβίας. Το σουτ ήταν άστοχο, στο rebound ο Τζόρτζεβιτς, γρήγορα ο Νικόλα φάουλ. Και 63-58, εδώ πρέπει να έχει γίνει. Εδώ σφυρίζει αμυντικό φάουλ ο Κόλφλι, πλάγει από την πορεία αυτών. 64-58, 6 πόντους μπροστά. Σκονοκίνη πατώντας τη γραμμή, προσποιείται στη συνέχεια αφού σούταρε υποπίεση, έστειλε την μπάλα airball έξω από το γήπεδο. Ο Τόπιτς εδώ, Σκονοκίνη κλέβει, χάνει και πάλι το καλάθι με follow, ευστοχή. 64-60 και έχουμε, θα δούμε τεχνική ποινή στο 4. Ναι, τώρα θα διεκδικηθεί η μπάλα από όλους, μια και δεν είναι προς τον πάγκο. 65-60, 12 δευτερόλεπτα. Ο Μοντέκια σκοράρει. 65-62 και 5 δευτερόλεπτα ακριβώς. Και τώρα 67-62, να δούμε πώς θα αντιδράσει. Εδώ κλέβει κιόλας την μπάλα και σουτάρει για 3 και ευστοχή και το σκορ γίνεται 70-62, ακριβώς στο τέλος του αγώνα, με την ομάδα της Ιουγκοσλαβίας να παίρνει τα rebound, τα κλεψίματα, τα μπλοκαρίσματα και τους επιτυχημένους ευνηδιασμούς. 70-62. Θα σας πω λοιπόν ότι ο Νικόλα πέτυχε 10 σε 7